Πλούτος απίστευτος και ομορφιά που συγκλονίζει. Τοπίο ήμερο που επιβάλλεται στεφανωμένο από τον ταΐγετο. Είναι η Μεσσηνία. Εκεί στην νοτιοδυτική άκρη της ηπειρωτικής Ελλάδας, εκεί που το Ιόνιο συναντά το Αιγαίο πέλαγος. Εκεί που ο επισκέπτης θα εντυπωσιαστεί από το ιδανικό πάντρεμα φύσης, πολιτισμού και φιλοξενίας. Κυρίες και κύριοι, η Μεσσηνία σας καλωσορίζει και σας υπόσχεται αξέχαστη διαμονή. Μοναδικές εικόνες φυσικής ομορφιάς θα εισπράξουν όσοι αφεθούν στο κάλεσμα του περιβάλλοντος. Η φύση στη Μεσσηνία γιορτάζει όλο το χρόνο και μας προσκαλεί να τη χαρούμε. Η μεσσηνιακή γη είναι διαθέσιμη στον επισκέπτη της να την εξερευνήσει με κάθε μέσο, ποδήλατο, άλογο αλλά και με τα πόδια. Ιερά φαράγγια, μικροί και μεγαλύτεροι καταράκτες, κολυμπήθρες και φυσικές γούρνες με κρύα καθαρά νερά, πλατάνια, βελανιδιές και λεύκες παντού. Στη βορεινή άκρη της Μεσσηνίας κυλάει τα νερά της προς τον κυπαρισιακό κόλπο η Νέδα, το μοναδικό θηλυκό ποτάμι της Ελλάδας, φυσικό όριο ανάμεσα στους νομούς Ηλίας και Μεσσηνίας. Το Πολυλίμνιο, περίπου 30 χιλιόμετρα από την Καλαμάτα, είναι ακόμη σχεδόν άγνωστο στον πολύ κόσμο. Ονειρικό σκηνικό σχηματίζουν οι 7 διαδοχικές μικρές ή μεγαλύτερες λίμνες με καταράκτες και άφθονη βλάστηση. Πολύ κοντά στην Πύλο απλώνεται ο εξαιρετικής σημασίας μοναδικός υδροβιότοπος της Γιάλοβας, σταθμός των μεταναστευτικών πτηνών που χαρίζει ζωή και ελπίδα για επιβίωση σε φοινικόπετρα, ερωδιούς, ψαραετούς, γλαρόνια και δεκάδες άλλα είδη. Εδώ, αν είστε πολύ τυχεροί και παρατηρητικοί, θα εντοπίσετε κρυμμένο και τον απειλούμενο με εξαφάνιση αφρικανικό χαμελέοντα, τον ντροπαλό. Τα κάστρα της Μεσσηνίας είναι κάτι παραπάνω από φρούρια του παρελθόντος. Είναι σχεδόν όλα κομμάτια της σύγχρονης ζωής. Εύκολα επισκέψιμα, υψώνονται σε στρατηγικούς λόφους, δεσπόζουν πάνω από πολιτείες, απλώνονται σε χερσονήσους, σε θαυμάσιες τοποθεσίες και αφηγούνται τις περιπετειώδεις σελίδες της ιστορίας τους. Εδώ και οι μανιάτικοι πύργοι, πυργόσπιτα με τη γοητεία τους και τα μυστικά τους. Τα αρχαία μνημεία της Μεσσηνίας, όπως το ανάκτορο του βασιλιά της Πύλου Νέστορα, που βρίσκεται 14 χιλιόμετρα από την Πύλο, συγκαταλέγεται ανάμεσα στα σημαντικότερα μνημεία της Μικηναϊκής Ελλάδας. Το γύρο τοπίο ήταν ήρεμο και η περιοχή του ανακτόρου δεν τυχίστηκε ποτέ, αντίθετα με τις άλλες μικηναϊκές ακροπόλεις. Ολόγυρα από το ανάκτορο ανασκάφηκαν θολωτοί τάφοι με κτερίσματα.
η αρχαία Μεσίνη είναι μία από τις σημαντικές σε μέγεθος, μορφή και διατήρηση πόλης της αρχαιότητας. Μέσα σε ένα αλόβητο μεσογειακό φυσικό περιβάλλον είναι επισκέψιμη όλο το χρόνο, γεγονός που διατηρεί ζωντανή την ιστορία της μέχρι σήμερα. Οι ανασκαφικές έρευνες που συνεχίζονται έχουν φέρει στο φως όλα τα οικοδομήματα της πόλης που είδε και περιέγραψε ο Παυσανίας. Εδώ και ο ναός του Επικούριου Απόλλωνα, προστατευόμενο μνημείο παγκόσμιας κληρονομιάς από την UNESCO. Σε ένα διόροφο μουσείο στις δυτικές παρυφές του χωριού Αρχαία Μεσίνη στεγάζονται κάποια ευρήματα. Όμως πολύτιμα ευρήματα φυλάσσονται και στο Αρχαιολογικό Μουσείο Καλαμάτας που βρίσκεται στο ιστορικό κέντρο. Στο μουσείο υπάρχουν αντικείμενα που αποκαλύπτουν την καθημερινή ζωή και τις δραστηριότητες των ανθρώπων που διαχρονικά κατοίκησαν αυτόν τον τόπο. Η ηλικία των εκθεμάτων ξεκινά από την τελική νεοελιθική εποχή. Ανάμεσά τους και αμφορείς που πιθανώς χρησίμευαν στην περισυλλογή του λαδιού, αφού από τότε η περιοχή είχε ελιές και παρήγαγε λάδι. Μέχρι εκεί που φτάνει το μάτι του επισκέπτη υπάρχουν ελαιόδεντρα. Η Μεσσηνία είναι η κατεξοχήν ελαιοπαραγωγική περιοχή της Ελλάδας. Ο Νοέμβρης είναι ο μήνας συγκομιδής της ελιάς. Μάζεμα, λιοτρίβι, εμφιάλωση. Το ελαιόλαδο είναι το βασικό στοιχείο της μεσογειακής διατροφής με αναμφισβήτητη θρεπτική αξία. Φρέσκο ζυμωτό ψωμί, ελιές και τυρί ή ψωμί με λάδι και ρίγανη, το πιο υγιεινό δεκατιανό. Η Μεσσηνία έχει παράδοση στην κουζίνα, την οποία διατηρεί μέχρι τις μέρες μας. Σπιτικές χυλοπίτες, τραχανάς, από αυτά που φτιάχνουν όλα τα σπίτια. Και για κάποια βράδια, παραδοσιακός καγιανάς με αυγά και ντομάτα. Τσαπέλες, ξερά σίκα, αλλά και λαλαγκίδες, δίπλες και ολόφρεσκα παστέλια. Ούτε το μέλι και τα καρύδια λείπουν από την περιοχή άλλωστε. Ούτε όμως και τα μπέλια, γλυκιά μέθη και μέθεξη. Γνήσια παραδοσιακά προϊόντα φτιαγμένα με μεράκι από αγνά υλικά. Η μέρα της Παναγίας το 15 Αύγουστο γιορτάζεται με την αρμόζουσα θρησκευτική κατάνοιξη, ενώ μέχρι και σήμερα τηρούνται τα θρησκευτικά έθιμα. Από βραδύ στην παραμονή, οι νοικοκυρέες ζυμώνουν άρτους που την επόμενη μέρα τους πηγαίνουν στην εκκλησία. Λάμψεις της Ορθοδοξίας μέσα σε ένα τοπίο μαγευτικό. Τις πολλές πληθόκτητες περίτεχνα φτιαγμένες εκκλησίες ή ξοκλήσια με ενδιαφέρουσες αγιογραφίες αξίζει να επισκεφθεί κανείς σε ένα ταξίδι του στη Μεσσηνία. Και βέβαια το σύμβολο της Επανάστασης, το ναό των Αγίων Αποστόλων και την Ιπαπαντή στην Καλαμάτα που γιορτάζει στις 2 Φεβρουαρίου με τη θαυματουργή εικόνα της Παναγίας.
στην Καλαμάτα και το μοναδικό στα Βαλκάνια δημοτικό πάρκο σιδηροδρόμων. Η μαρίνα της Καλαμάτας με σύγχρονη υποδομή είναι επισκέψιμη όλο το χρόνο. Τα σπίτια και τα κτίρια στην Καλαμάτα σέβονται την αρχιτεκτονική της πόλης. Πανέμορφα, καλοδιατηρημένα νεοκλασικά, στεγάζουν δημόσιες υπηρεσίες και μουσεία. Το ρολόι στη Μεσίνη είναι σύμβολο αγώνων και σήμα κατά τεθέν της πόλης. Το παζάρι αντικών στην Κυπαρισία τον Αύγουστο είναι μοναδικό. Και ένα ιδιαίτερο ενθύμιο, καλαματιανά μαντήλια που υφαίνονται στη Μονή Καλογρεών. Τα ήθη, τα έθιμα και οι παραδόσεις της Μεσσηνίας μεταφέρονται από γενιά σε γενιά μέχρι τις μέρες μας, με κύριες εκφράσεις το καρναβάλι της Μεσσήνης, τα μουτζουρώματα στην Έδουσα, τους αετοπόλεμους αλλά και τις υποδρομίες στο πλατή. Το Διεθνές Φεστιβάλ Χορού Καλαμάτας, με τις παραστάσεις που φιλοξενεί κάθε χρόνο, προσελκύει χιλιάδες επισκέπτες. Δίπλα στη θάλασσα, ταβέρνες και εστιατόρια δίνουν την ευκαιρία να απολαύσει ο επισκέπτης τον ήλιο μετά το μπάνιο του. Οργανωμένες παραλίες με δυνατότητες για beach volley και θαλάσσια σπορ προσφέρουν στιγμές απόλαυσης σε μια πλούσια φύση. Καθαρές παραλίες με τη σημαία επιβεβαίωσης να κυματίζει δίπλα στους λουόμενους. Όπου κι αν πάτε για μπάνιο, τα πεντακάθαρα νερά σας προκαλούν. Για τους πιο απαιτητικούς, το υποβρύχιο ψάρεμα παρουσιάζει επίσης εξαιρετικό ενδιαφέρον, αφού ο βυθός είναι ιδιαίτερα πλούσιος. Προσοχή, κυκλοφορούν και μικρές καρέτα ανάμεσά μας. Μικρή γραφική κλειστή κόλπη ή τεράστιες παραλίες με μεγάλα λευκά βότσαλα ή με άμμο σε άλλες περιπτώσεις. Στη Μεσσηνία θα βρείτε την παραλία των ονείρων σας για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε τον ήλιο και τη θάλασσα. Εύκολες σε πρόσβαση, κοντά στους οικισμούς για αυτούς που προτιμούν τις διευκολύνσεις, αλλά και πιο απόμακρες για τους πιο απαιτητικούς. Όλες οι παραλίες κοιτούν τα νερά του πελάγους που αστράφτουν και προσφέρουν πάντα μαγευτικές στιγμές την ώρα της δύσης. Και εκεί, στο τέλος της ημέρας, ξεκινάει η νυχτερινή ζωή που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από άλλες μεγαλοπόλεις. Απολαύστε τη ως την αυγή της επόμενης μέρας. Μεσσηνία, τόπος να ζεις, χώματα ευλογημένα από τη μητέρα γη, μια μεγάλη αγκαλιά για τον ταξιδευτή. Η Μεσσηνία είναι τόπος πρικισμένος, χαρείτε τον.